Μήπως ξέρεις γιατί οι γαΐδες έχουν μεγάλα αυτιά? Μήπως για να ακούνε καλύτερα? Μπορεί. Μήπως ξέρεις τι τρώνε? Σανό, δεν είμαι σίγουρη. Γιατί μου κάνεις όλες αυτές τις ερωτήσεις για τα γαϊδουράκια? Γάιδαρη, λέω, ή γαϊδουράκια. Θα φύγω! Η Ντέλου και Αναστάσης είναι στη γαϊδουροχώρα. Λες να τα έμαθαν αυτά? Σίγουρα! Γεια σας! Εδώ ο Ντέμιν και Αναστάση. Μόλις φτάσαμε σε ένα καταφύγιο με γαϊδουράκι και είμαστε πολύ χαρούμενοι. Και εκτός από τις άπειρες ερωτήσεις που έχουμε, ανυπομονούμε να τα χαϊδέψουμε και να παίξουμε μαζί τους. Καλώς τα παιδιά. Καλώς τα παιδιά. Τι κάνετε? Καλώς ήρθατε. Γεια σας κύριε Γιώργο και κύριε Τατιάνα. Δημήτρη! Σας πάει το Γιώργος. Γεια σας κύριε Γιώργο και κύριε... Άντε πάλι, δεν είναι Γιώργο! Baila que baila la luna, baila que baila mi amor. Tengo la grande fortuna de estar en tu corazón. Γεια σας κύριε Δημήτρη και κύριε Τατιάνα. Τι ωραίος χώρος. Πόσα γαϊδουράκια ζουν εδώ? Φιλοξενούμε 24 γαϊδουράκια. Πώς βρέθηκαν εδώ όλα αυτά τα γαϊδουράκια? Άρχισαν να προκύπτουν περιστατικά γαϊδουράκια που είχαν κάποια ανάγκη. Μπορεί να είναι πολλοί λόγοι. Μπορεί να είναι ένα ζώο που κάποιοι το παράτησαν στον δρόμο. Ανάγκη είναι ένα ζώο που κάποιος του φέρεται άσχημα, το κακοποιεί και επεμβαίνει κάποιος άλλος με την αστυνομία και το παίρνει. Ανάγκη όμως είναι και όταν κάποιος άνθρωπος αρρωστήσει και δεν μπορεί πια να συντηρήσει το ζώο του και το ζώο αυτό δεν έχει που να πάει. Ορέστη. Τι έχει πάθει? Θυμήθηκε τον Δημήτρη ότι είναι ο μπαμπάς του θετός. Τον Ορέστη, παιδιά, τον βρήκαμε όταν ήταν 2 ημερών. Τον είχαν παρατήσει στο βουνό. Κοιτάξτε που ήρθε η Μανού να σας γνωρίσει. Αυτό τι είναι? Μανού. Ένα παιχνίδι Είναι είναι. αρχηγός όλων, Πάντα έχουν γυναίκα αρχηγό. Άφησε το φαγητό της, γιατί τώρα τρώνε όλα, και ήρθε να σας συναντήσει. Μεγάλη μας τιμή που σας γνωρίζουμε. Τι τρώνε τα γαϊδουράκια? Τρώνε χόρτα βασικά. Αλλά τους αρέσουν πιο πολύ τα ξερά. Άχυρα, σανόρ. Ο αρχηγός θα φάει το περισσότερο. Δεν έχει σημασία, δεν είναι ότι τρώει περισσότερο ο αρχηγός. Καλή όρεξη, γλυκιά μου. Όλα τα γαϊδουράκια είναι πολύ όμορφα. Ναι. Είδες Αυτό- πόσο ψηλή είναι η Λουκία, πανύψηλη. Σαν άλογο είναι. Γεια Μέλκο. Αυτή εδώ η ρίγα, τι είναι? Αυτός ο σταυρός στην πλάτη που κάνει μια μακριά γραμμή και εδώ κάθετη είναι χαρακτηριστικό των γαϊδουριών που προήλθαν από την Αφρική. Πώς εξημερώθηκαν τα γαϊδουράκια? Δεν εξημερωθήκαν εδώ. Τα γαϊδούρια εξημερωθήκαν χιλιάδες χρόνια πριν. Και μάλιστα εξημερωθήκαν πρώτα στην Ινδία και στην Αίγυπτο. Σε πολλά μέρη του κόσμου τα γαϊδουράκια κουβαλάνε βαριά πράγματα πάνω τους. Δεν κουράζονται πολύ έτσι. Και κουράζονται και τραυματίζονται. Πλέον υπάρχει οδηγία που λέει πως δεν πρέπει να σηκώνουν στην πλάτη τους περισσότερο από το 1/5 του σωματικού τους βάρους. Άρα, εμένα η Τατιάνα δεν θα έπρεπε να με σηκώνει, ενώ μπορούν να με σηκώσουν. Τα γαϊδουράκια γιατί έχουν τόσα μεγάλα αυτιά? Ζούσανε στις ερήμους. Για να αντέξουν τη ζέστη, μεγάλωσαν τα αυτιά τους και γεμίσανε φλέβες. Έτσι περνάει το καυτό αίμα από εκεί, δροσίζεται, διώχνει θερμότητα και ξαναγυρνάει το δροσερό. Πόσα χρόνια ζει ένα γαϊδουράκι? Το προσδόκιμο που λέμε, ένα γαϊδουράκι που θα έχει καλή ζωή, πολύ καλή ζωή και καλή φροντίδα, τα Μπορεί να βαθιά φτάσει στα γεράματά 50. του είναι τα 50. Τα 50. Βαθιά γεράματα. Όμως έτσι, σαν να λέμε ότι ο παππούς μας είναι 95 χρονών. Τα ζώα αυτά που δουλεύανε σκληρά, κουραζόταν πολύ, άντε να φτάναν τα 20. Πώς κοιμούνται τα γαϊδουράκια? Τέλεια ερώτηση. Το έχουν μάθει και κοιμούνται όρθια. Ξαπλώνουν και κάτω.
όπως το είδαμε τώρα πριν από λίγο, και κυλιούνται και κάτω. Χρειάζονται να ξεκουραστούν. Δεν θα κοιμηθούν βαθιά όμως κάτω. Μπορούμε να υιοθετήσουμε ένα γαϊδουράκι όπως υιοθετούμε και έναν σκύλο. Βεβαίως μπορείτε. Αλλά θα είναι εικονική υιοθεσία. Πώς, δηλαδή? Δηλαδή, το ζώο θα παραμείνει εδώ με τους φίλους του και εσείς θα βοηθάτε οικονομικά τη συντήρησή του, το φαγητό και τα φάρμακά του και όλα αυτά και θα το επισκέπτεστε και να το φροντίζετε. Αλλιώς, αν έχετε και εσείς μεγάλο κτήμα και σπίτι, κήπο, θα μπορούσατε να το πάρετε κανονικά και να γίνει κανονική υιοθεσία. Γίνεται να πάρουμε μαζί και κάποιον φίλο του ώστε να έχει κάποιον. Μα έτσι θα Είναι γίνει. προϋπόθεση. Πάντα γίνεται Θα είναι έτσι. 2-2. Γιατί είναι πολύ φιλικό ζώο αυτό. Αν το πας μόνο του, αυτό θα κλαίει κάθε μέρα. Χαζός. Θα είναι Κοινωνικά ζώα. πολύ στεναχωρημένο. Θα παίζει μόνο με τους θάμνους. Κοιτάξτε πόσες τρίχες έβγαλε με το πρώτο χτένισμα. Μέλφος! Τώρα μπορούμε να πάμε και να χτενίσουμε και τα άλλα γαϊδουράκια. Τώρα δεν μπορείτε γιατί είναι ακατάλληλη ώρα, έχουν φάει και θέλουν να ξεκουραστούν, αλλά μπορείτε να έρθετε όποιο Σαββατοκύριακο θέλετε με τους φίλους σας, με τους γονείς σας και να τα φροντίσετε όλα τα γαϊδουράκια. Ναι! Ναι.